Σπίτι με τζακούζι στο σαλόνι και ένα υπέροχο τζάκι. Όλη η πολυτέλεια μαζεμένη σε ένα χώρο. Σε αυτό το όμορφο και κόζι σαλόνι θα απολαύσεις σίγουρα μοναδικές στιγμές πίνοντας το κρασάκι σου είτε από τον καναπέ είτε από το τζακούζι. Και το καλύτερο, η κρεβατοκάμαρα φυσικά. Στρογγυλό τεράστιο κρεβάτι με έναν καθρέφτη από πάνω. Εδώ θα απολαύσεις μοναδικές νύχτες. Και η αποκορύφωση. Εδώ έχεις τη δυνατότητα να απολαύσεις και την υπηρεσία μασάζ. Το διαμέρισμα μπορεί να φιλοξενήσει έως και 4 άτομα, καθώς διαθέτει και δεύτερο δωμάτιο. Επίσης, διαθέτει πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα και φυσικά το μπάνιο μας με διγωνιακή μπανιέρα. Αν θέλεις να ζήσεις την απόλυτη εμπειρία με μόλις 30 λεπτά απόσταση από την πόλη της Θεσσαλονίκης, δεν έχεις παρά να μπεις στη σελίδα μας luxuryhomeascos.com ή να καλέσεις στο 6934 11 86 65 για να δεις για διαθεσιμότητα. Είμαστε ο Μιχάλης και η Αλεξάνδρα. Και ως οικοδεσπότες αυτού του διαμερίσματος θα είμαστε πολύ χαρούμενοι να σας φιλοξενήσουμε. Σας περιμένουμε!